Ανάμεσα στα πολλά προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζω στο ιατρείο μου και με ασθενείς που συνεργαζόμαστε από το διαδίκτυο είναι τα προβλήματα ύπνου. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο εύρος συμπληρωμάτων διατροφής, φαρμάκων, τεχνικών και θεραπείων που μπορεί να βοηθήσουν για τη βελτίωση του ύπνου, αλλά αυτό που αξίζει να δοκιμάσει κάποιος στην αρχή είναι το μαγνήσιο και η μελατονίνη. Καθένα από τα δύο έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του και στο σημερινό βίντεο θα τα αναλύσουμε. Θα ξεκινήσω με το μαγνήσιο γιατί θεωρώ ότι είναι το πιο ασφαλές από τα δύο και αυτό που κάποιος μπορεί να χρησιμοποιεί μακροχρόνια με πολύ μικρή πιθανότητα να εμφανιστούν παρενέργειες. Θεωρώ ότι τουλάχιστον οι μισοί άνθρωποι που θα δοκιμάσουν να πάρουν μαγνήσιο θα δουν κάποια βελτίωση στον ύπνο τους. Αυτό σημαίνει ότι είτε θα κοιμηθούν πιο εύκολα είτε δεν θα ξυπνήσουν μέσα στη νύχτα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ξυπνούν πιο φρέσκοι και ξεκούραστοι το πρωί. Δυστυχώς, οι άλλοι μισοί δεν θα δουν καμία βελτίωση στον ύπνο τους. Πρέπει να θυμίσω ότι καμιά θεραπεία δεν βοηθάει όλους τους ανθρώπους και γι' αυτό η καλύτερη προσέγγιση είναι η εξατομίκευση. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ το μαγνήσιο κάτι που μπορεί να δοκιμάσει κάποιος με ασφάλεια για να βελτιώσει τον ύπνο του. Υπάρχουν πολλές μακροχρόνιες μελέτες χορήγησης μαγνησίου και σε γενικές γραμμές δείχνουν ότι το μαγνήσιο είναι ασφαλές. Χρειάζεται όμως προσοχή για πιθανές ηλεκτρολιτικές διαταραχές και άλλες παρενέργειες. Θυμίζω ότι όταν παίρνετε οποιοδήποτε συμπλήρωμα διατροφής πρέπει να ενημερώνετε το γιατρό σας. Το μαγνήσιο υπάρχει σε πολλές μορφές, αν και αυτό που προτείνω στα άτομα που θέλουν να πάρουν μαγνήσιο για τη βελτίωση του ύπνου είναι το κεντρικό μαγνήσιο. Στις μελέτες χορηγείται από 100 μέχρι 300 μιλιγκράμμ για την έλευση ύπνου, αν και σε μερικές περιπτώσεις έχω δοκιμάσει 400 μιλιγκράμμ με ασφάλεια. Η μελατονίνη είναι πιο αποτελεσματική για τον ύπνο, αλλά δυστυχώς δεν συνιστώ να τη χρησιμοποιεί κάποιος μακροχρόνια. Σε αντίθεση με το μαγνήσιο που υπάρχουν μελέτες μακροχρόνιας χορήγησης, στη μελατονίνη δεν υπάρχουν αντίστοιχα δεδομένα και γι' αυτό θεωρώ ότι κανείς δεν πρέπει να παίρνει μελατονίνη μακροχρόνια. Από την εμπειρία μου μπορώ να πω ότι τουλάχιστον 2 στους 3 βλέπουν κάποια βελτίωση στον ύπνο τους. Και πάλι 1 στους 3 δεν βλέπει καμιά βελτίωση και αυτό το βλέπω ιδιαίτερα σε άτομα που πίνουν καφέ. Θυμίζω ότι αν κάποιος έχει οποιοδήποτε πρόβλημα με τον ύπνο του, θα ήταν πολύ λογικό να σταματήσει τελείως τον καφέ και την καφεΐνη και να επιλέξει μόνο καφέ που δεν έχει καφεΐνη ή αφεψίματα χωρίς καφεΐνη. Προφανώς το ίδιο ισχύει και για το τσάι και το κακάο και πάνω απ' όλα με το αλκοόλ, που διαταράσσει την ποιότητα του ύπνου ακόμα και αν δεν γίνεται αντιληπτό. Επιστρέφοντας τώρα πίσω στη μελατονίνη, θυμίζω ότι είναι εμφανώς πιο αποτελεσματική για τη βελτίωση της ποιότητας του ύπνου, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει κάποιος να την παίρνει παραπάνω από μερικές εβδομάδες. Η μελατονίνη, αν και είναι πιο αποτελεσματική και βελτιώνει ιδιαίτερα τον ύπνο, μπορεί να φέρει υπνηλία την επόμενη μέρα ή διέγερση και νευρικότητα. Επίσης μπορεί να οδηγήσει σε ένα ήπιο φαινόμενο rebound, δηλαδή δυσκολία να κοιμηθεί κάποιος την επόμενη νύχτα που δεν θα πάρει μελατονίνη. Θεωρώ ότι η θέση της μελατονίνης είναι ιδανική όταν τη χρησιμοποιεί κάποιος μεμονωμένα και μερικές φορές το μήνα και όχι συστηματικά και καθημερινά. Μπορεί κάποιος να επιλέξει να χρησιμοποιήσει μελατονίνη 1 ή 2 φορές την εβδομάδα τα βράδια που θα πιει αλκοόλ για να κοιμηθεί καλύτερα. Δεν πρέπει όμως να χρησιμοποιείται συστηματικά για αντιμετώπιση των προβλημάτων ύπνου, γιατί η μακροχρόνια χορήγηση μπορεί να επηρεάσει και τη διάθεση και να οδηγήσει σε άγχος και κατάθλιψη, αλλά και τις ορμόνες και να εμφανιστούν προβλήματα τα οποία είναι απρόβλεπτα και μπορεί να είναι και σημαντικά. Ακόμα ένα πρόβλημα με τη χορήγηση μελατονίνης είναι η έβρεση της κατάλληλης δοσολογίας. Η τυπική δοσολογία που χορηγείται η μελατονίνη είναι από 1 έως 30 μιλιγκράμμ πριν τον ύπνο και η συγκεκριμένη δοσολογία που είναι ιδανική για τον καθένα διαφέρει πολύ και μπορεί να χρειαστεί πολύ πειραματισμός μέχρι να καταλήξει κάποιος στην ιδανική δοσολογία που βελτιώνει τον δικό του ύπνο χωρίς να δημιουργεί παρενέργειες την επόμενη μέρα. Το λογικό είναι να ξεκινήσει κάποιος από πολύ χαμηλή δόση, δηλαδή 1 ή 2 μιλιγκράμμ, και να αυξήσει τη δοσολογία μέχρι να επιτύχει την δόση
που τον βοηθάει στον ύπνο, χωρίς να του προκαλεί παρενέργειες την επόμενη μέρα. Η αντιμετώπιση των διαταραχών του ύπνου είναι μια πολύπλοκη υπόθεση που συχνά απαιτεί εξατομικευμένη προσέγγιση. Στο ιατρείο μου βοηθάω άτομα με διαταραχές ύπνου συνδυάζοντας πολλές θεραπείες όπως μαγνήσιο, μελατονίνη και άλλα συμπληρώματα διατροφής, όπως και βελονισμό και άλλες τεχνικές και θεραπείες για το ιδανικό αποτέλεσμα. Σε περίπτωση που θέλετε να σας βοηθήσω, καλέστε στο ιατρείο στο 210 26 28 639 για μια ενημέρωση. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, φαίνεται ότι το θέμα του ύπνου σας απασχολεί. Γι' αυτό συστήνω να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που προτείνω κάποια αφεψίματα που βελτιώνουν τον ύπνο. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο, με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.